Φίλες και φίλοι μου από όλον τον κόσμο, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στο κανάλι μας και στην κουζίνα μου. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω κατεΐφι. Φίλοι και φίλες, η ώρα η καλή να απολαύσουμε το καταΐφι ή κατεΐφιν όπως το λέμε στην Κύπρο, που μας έφτιαξε η Ελίζα. Το έχουμε φάει πολλές φορές, είναι υπέροχο. Φτιάξτε το όπως σας λέει η Ελίζα και έχετε εγγυημένη επιτυχία. Λέτε το. Γεμάτον κούνα μέσα. Ναι, με ωραία γέμιση. Γέμιση του Μιχαλεπιανό. Το σιρόπι του όσον πρέπει και ησυχία. Έτοιμες τσιπίτες μας, οι πισίες μας. Και τα υλικά μας είναι καταΐφι, είναι 500 γραμμάρια. Μισό κιλό θα κάνω το τυλιχτό. Επίσης θέλω μια συσκευασία βουτυρών των ανάλατων γάλακτος των αγελαδινό. Είναι 250 γραμμάρια, δίνει ιδιαίτερη γεύση στο κατεΐφι, αλλά αν είναι νηστείες, Μιχάλη μου, και δεν θέλουν να χρησιμοποιήσουν βούτυρο, μπορεί να βάλουν και σπορέλαιο ή να βάλουν φυτικό βούτυρο. Υπάρχουν και άλλες λύσεις. Αλεσμένες κούνες αμυγδάλου μαζί με φιστίκια αιγίνης, τα χαλεπιανά. Πόσα αμύγδαλα έβαλες? Τα αμύγδαλα μου είναι 100 γραμμάρια και τα φιστίκια αιγίνης είναι 60 γραμμάρια. Γέμισα, Μιχαλή μου, έναν νεροπότηρο. Μάλιστα. Γεμάτο, ήταν συνολικά 160 γραμμάρια. Δεν τα ψιλοαλέθεις πάρα πολύ. Όχι, έτσι μου αρέσει εμένα. Καταλαβαίνεις τι είναι. Αλλά μπορεί να κάνουν και συνδυασμό με ακαρίδια, μπορεί να βάλουν μόνο αμύγδαλα. Ο καθένας όπως θέλει. Ο καθένας όπως θέλει. Τα υπόλοιπα υλικά μου είναι μία κουταλιά ζάχαρη, είναι 20 γραμμάρια. Επίσης έχω μία κουταλιά κανέλα, 8 γραμμάρια αλεσμένα και μισή κουταλιά γαρίφαλα αλεσμένα. Αυτά περίπου είναι 4 γραμμάρια. Περίπου. Όμως και τούτα, Μιχάλη μου, είναι κατά προτίμηση. Μπράβο. Μπορεί και να μην βάλεις ζάχαρη μέσα, επειδή είναι το σιρόπι. Εν τω μεταξύ, φίλες μου, πάντα έχω ψιλοαλεσμένα φιστίκι αιγίνης που θα στολίσω από πάνω τα καταΐφια μου που θα τελειώσουν. Σε αυτό είναι περίπου μια κουταλιά. Μια κουταλιά, απλώς για να δώσω έτσι μια όμορφη παρουσίαση. Το σιρόπι είναι έτοιμο? Το σιροπάκι είναι έτοιμο, φίλες μου. Το φτιάχνουμε προηγουμένως να κρυώσει. Μιχάλη μου, εδώ θα φτιάξω το σιρόπι για το καταΐφι μου. Έχω βάλει στο κατσαρολάκι μου 3 ποτήρια ζάχαρη, 600 γραμμάρια. Καμιά δεκαριά γαρίφαλα σωστά, 2 ξυλάκια κανέλα και φλούδα από πορτοκάλι. Και θα ρίξω μέσα 3 ποτήρια νερό 600 ml. Το λεμόνι θα μπει στο τέλος. Ανάβω τη φωτιά και ανακατεύω συνέχεια μέχρι να διαλυθεί η ζάχαρη. Όταν διαλυθεί η ζάχαρη, σταματούμε να ανακατεύουμε το σιρόπι. Και θα το αφήσω 5 με 6 λεπτά. Θα χαμηλώσεις τη φωτιά? Χαμηλώνουμε και τη φωτιά. Και θα το αφήσεις να συνεχίζει να βράζει για ακόμα 5-6 λεπτά. 5-6 λεπτά και το σβήνουμε και το αφήνουμε να κρυώσει για να μπορέσουμε να το χρησιμοποιήσουμε στο καταΐφι μας. Το λεμόνι θα το βάλεις αφού σβήσεις τη φωτιά? Όχι, πριν να σβήσω τη φωτιά. Λίγα δευτερόλεπτα πριν να σβήσεις τη φωτιά. Ακριβώς. Θα το βάλω και το λεμονάκι μου και θα το σβήσω και θα το αφήσω να κρυώσει. Διαλύθηκε η ζάχαρη, άρχισαν και οι φυσαλίδες. Χαμηλώνεις τώρα τη φωτιά. Χαμηλώνουμε και θα το αφήσω 5-6 λεπτά. Χαμήλωσα τη φλόγα μου να μην μου πετάει πάνω. Ωραία. Πάρει τα αρώματα του. Σε 5-6 λεπτά λοιπόν θα βάλεις το λεμονάκι. Ναι, προς το τέλος. Έχουν περάσει 5 λεπτά. 5 λεπτά. Βάζεις και το λεμονάκι, το χυμό λεμονιού, μια κουταλιά περίπου, γύρω στα 10-15 ml. 10 ml περίπου και σβήνουμε εδώ. Θα το σβήσεις τώρα? Βέβαια. Ωραία. Θα το σκεπάσω με το νυχτάκι μου και θα το αφήσω να κρυώσει, να το χρησιμοποιήσω. Είναι έτοιμο για το καταΐφι μου. Εν τω μεταξύ, το καταΐφι, Μιχάλη, πρέπει να πάρει τη θερμοκρασία δωματίου. Είναι καλό όταν πιάσουμε μια συσκευασία να τη διαβάσω. Ό,τι χρησιμοποιούμε, οφείλουμε να διαβάζουμε και από πίσω, να ξέρουμε πώς θα το διατηρήσουμε στην κατάψυξη μας στο ψυγείο και έξω από το ψυγείο. Και πώς θα το χρησιμοποιήσω. Και επίσης και το βουτυράκι μου το έβγαλα από προηγουμένως έξω να πάρει τη θερμοκρασία δωματίου. Τώρα βάλουμε και την κοπιά μας
Και προχωρούμε να φτιάξουμε το καταΐφι μας. Το καταΐφι αξίζει τον κόπο. Είναι υπέροχο. Το φτιάχνεις φανταστικό. Τι θα κάνουμε πρώτα? Τραβούμε τα μανίκια όπως λέει και η μόνη μου. Φίλες μου, εγώ χρησιμοποιώ μεταλλικά ταψιά. Θέλουμε μετά να το μεταφέρουμε σε μια πιατέλα για λενή μπιρέξ, μπορούμε να το μεταφέρουμε μετά. Αλλά στο ψήσιμο, εγώ πιστεύω ότι γίνονται πιο ωραία. Και στο πακλαβά, στο γαλατοπούρεκο και στο καταΐφι. Φίλες μου, θα αλείψω λίγο το ταψί μου πριν να το βάλω να λιώσει με το βουτυράκι τούτο, πριν να το λιώσω. Να πιάσει έτσι παντού, να έχει από κάτω βούτυρο. Εντάξει. Τώρα ο υπόλοιπος θα πάει να βράσει. Πήγε να βράσει. Θα προσθέσεις λοιπόν την κανέλα, τα γαρίφαλα και το ζάχαρη στα λεσμένα φιστίκια. Φιστίκια με αμυγδάλα. Θα κάνεις περίπου 18 καταΐφια. Ναι, μπορούμε να κάνουμε και πιο μικρούτσικα. Αχα, ναι. Να βάλεις πιο λίγη μισή. Μάλιστα. Εγώ για τούτα τα 18 τυλιχτά καταΐφια Που κάνεις, που είναι έτσι Μιχάλη μου, καλά. θέλεις φάει το μισό. Ναι. Αλλά ήταν γεμάτα κούνα μέσα, ωραία, επειδή είναι για μας. Ωραία. Ο βούτυρος λιώνει, θέλει ακόμα λίγο. Να τον κόψεις για να τον βοηθήσεις. Να λιώσει μόνος του, να μείνει και μέσα τώρα ακόμα. Ναι. Να το σβήσω σε λίγο, το χαμηλώσω τη δουλειά. Πρέπει να τον κάψουμε να χάσει τη μυρωδιά του και το άρωμά του. Ο βούτυρος μας έχει λιώσει, έχουμε σβήσει τη φωτιά. Προχωρούμε φίλοι και φίλες. Το φίλο μας, το λίστο ήταν. Ναι, ωραίο καταΐφι. Τι ωραίο, έχει και ωραία. Μιχάλη ανίστο και μυρίζει ωραία. Και Αχα. τη μυρωδιά καταλάβεις ότι είναι ωραία. Θα το ανοίξεις. Ανοίγουμε εδώ. Βλέπεις το είναι το ωραίο πανί. Βλέπεις το είναι το ωραίο πανί. Δεν φρέσκο. Φρεσκότατο τούτο. Βλέπεις το. Ναι. Εσύ καταλάβεις, εγώ... Φού και η μυρωδιά του Μιχάλη ρε. Υγρό, είναι και ωραίο, είναι στέχνο. Και ήδη τώρα που το ανοίγω Μιχάλη, είναι και ωραίο υγρό. Και ανοίγει ωραία, τέτοιο ωραίο. Μεγάλη σημασία, όπως λέμε πάντα, τα υλικά μας. έχουν τα υλικά. Το ανοίγω με φίλες μου πολλά καλά. Μυρίζει, Να μην καθυστερούμε όμως. Ναι, να μην μου στεχνώσει. Πρέπει να ανοίξει όμως καλά. Να ανοίξει για να μπορέσει να τραβήξει, να ψηθεί και να τραβήξει το σιρόπι. Και να μπορέσεις να κάνεις τα τυλιχτά που θέλεις. Πρέπει να μείνει υγρό. Σε κάζεις τελείω. Ναι, να μου μείνει υγρό. Το σκεπάζω με φίλες μου με μια μπετσέτα. Να μας μείνει Είναι υγρό. λίγο υγρή. Έτω. Ωραία. Δεν τις σπάζουμε τις κλωστές. Δεν τις σπάμε, απλώς το τις ανοίγουμε. Το ανοίγουμε. Βάλω μια μπινελιά το βούτυρο μου. Πολλά ωραίο κατήφι, πράγματι. Και την κουταλιά μου. Μια κουταλιά καλή. Και έτσι γυρώ και προχωρούμε. Και το τυλίς. Μπορεί να το κάνουμε και πιο μικρό. Μπορεί να το αφήσουμε και εδώ. Δεν το είναι το όμορφο. Δεν είναι το ωραίο όμορφο που γίνεται. Και μπαίνει στο ταψί μας. Μπαίνοντας στο ταψί, φίλες μου, πάλι λαδώνουμε. Βουτυρώνουμε. Καλύτερα. Όπως είπα, Μιχάλη μου, μπορεί να το κάνουμε και με σπορέλαια ή με φυτικό βουτυρό, αν νηστεύομαι. Και το ταψί μας είπαμε ότι είναι λαδωμένο. Ναι, βουτυρωμένο. Εντάξει. Συνεχίζουμε, σκεπάζομαι. Να μην μπορεί να μπει κούνα. Προσθέτω λίγο παραπάνω για να μην μου φύγει που κάτω. Ναι, να έχει λίγο πάχος. Να έχει πάχος, να πιάσει μέσα βουτυρώνω δάμε. Και μια κουταλιά. Θέλουμε το έτσι πλούσιο. Κλείουμε το έτσι και πιάνουμε το όπως κάνουμε τα κουπέπια βασικά. Περίπου. Να έρθει ωραίο στρωτό και μπαίνει στη θέση του και βουτυρώνουμε. Να το βάλουμε και στο τέλος, να μην ότι περισσέψει βούτυρος. Ναι, να το ρίξουμε από πάνω, να το πάρει όλο. Και συνεχίζουμε και με τα υπόλοιπα. Με τον ίδιο τρόπο. Με τον ίδιο τρόπο. Ωραία. Ας αφήσω να τα κάνεις. Ναι. Πολλά ωραίο πάντως, πολλά ωραίες κλωστές. Χαίρεσαι άμα έχεις ωραία υλικά. Που μπορείς να κάνεις καλά τη δουλειά σου. Μπράβο Μιχάλη μου. Εν τότε λιγούμε σφιχτά. Θέλει σφίξιμο για να μπορέσει να ψηθεί και να τραβήσει σιρόπι. Το βούτυρο είναι τούτο μπορεί να το ψήσει ωραία
και να του δώκει Και ωραία γεύση. και γεύση και χρώμα. Σήμερα συγκινήθηκα, έπιασε φίλη που την Νότια Αφρική, η Άννα, κατενθουσιασμένη. Και πολλές άλλες χώρες. Και χαίρομαι, Μιχάλη μου, που μεγαλώνει η παρέα. Βέβαια. Και ευκαινούν και προς τα έξω, και η κυπριακή κουζίνα μας. Εντάξει, είναι μόνο η κυπριακή που δείχνω, αλλά βασικά παραπάνω είναι τα Κυπριακά. τα κυπριακά. Αυτά που τρώμε και εμείς. Ακριβώς. Πάντα δουν τις συνταγές, τις ξεχασμένες, ήθελα να τις ξεθάψω. Πάντα. Και ρωτούσα παλιούς και χρειαστήκαση. Μεγάλη χαρά για μένα να μπορώ να μεταδίδω τις γνώσεις που τόσα χρόνια προσπαθούσα να μαζέψω. Έτοιμο. Πήγαινε όλη η γέμιση. Όλη η γέμιση θα βάλω μια κουταλιά Έτσι όπως γεμάτη, καλή. έδειξες. Ναι. Και γέμισε το ταψί σου μια χαρά. Γέμισε το ταψί μας. Να μπει παντού το βούτυρο. Όλο το βούτυρο θα πάει. Θα μας πεις και πώς το ψήνεις. Ήδη έχω ανάψει οι φίλες μου το φούρνο μου στον αέρα στους 160 βαθμούς. Θέλουμε χαμηλή θερμοκρασία, μέτρια προς χαμηλή, για να ψηθεί σιγά σιγά. Τώρα τα σιροπιαστά θέλουν χαμηλές θερμοκρασίες για να μπορέσουν να ψηθούν και από μέσα ωραία. Θα πάρει περίπου 1,5 ώρα. Θα πάρει 1,5 ώρα. Τούτα μεταξύ τους πρέπει να τα βουτυρώσουμε. Να τραβήσουν το βούτυρο τους ώστε να ψηθούν όμορφα. Γέμισε έτσι ωραία το ταψί σου. 25 επί 35 εκατοστά καθαρό. Ναι, το με μέσα. Όλο είναι να πάει. Είναι μετρημένο, κανονισμένο να πάει όλο. Θέλει το βούτυρο. Ομοιόμορφα παντού όμως. Θέλει την υπομονή του, το τύλιμα. Αλλά βαριέστε φίλες μου, μπορείτε να το κάνετε μισό που πάνω, μισό που κάτω και μες στη μέση οι κούρνες. Αποτελέσματα είναι εγγυημένα. Το έχουμε ξαναφάει αρκετές φορές και ήταν πάντα επιτυχία. Πάντα υπέροχο. Να χρησιμοποιάτε υλικά όπως έχω πει φίλες μου, που ξέρετε ότι είναι καλά. Έλα και ο φούρνος έχει προθερμαθεί στους 160 βαθμούς Κελσίου στον αέρα και πάμε για φούρνισμα. Στη μέση στον αέρα, στους 160 φίλες μου και πάμε. Είναι 4 και 30. Ωραίο να. Ναι, φίλες και φίλοι. Στα 10 λεπτά μόλις άρχισε και παίρνει έναν άπαλο χρώμα, εμείωσα το στους 150. Αλλάξαμε το φούρνο Ναι, αλλά χρειάζεται, Μιχάλη, χαμηλή και θερμοκρασία. έτσι φαίνεται ότι είναι λίγο πιο δυνατός τούτος. Όμως, τούτα χρειάζονται χαμηλή βέβαια, θερμοκρασία, από εντάξει. 150 μέχρι 160. Θέλουν παραπάνω. Επειδή το προηγούμενο έψησες το στους 160 εξ ολοκλήρου, Μα ήταν τούτον άδειος όμως ο φούρνος. χρειάστηκε να το χαμηλώσεις. Ναι, στους Άρα φίλοι και φίλες, θα βλέπετε και το φούρνο σας και αναλόγως θα προσαρμόζετε και λίγο τη θερμοκρασία. Είναι αυτονόητα τούτα. Έχει 70 λεπτά τώρα. Ναι. Θα το αφήσουμε ακόμα λίγο, να πάρει ακόμα λίγο χρώμα. Μετά από 26 χρόνια αλλάξαμε το φούρνο. Φαίνεται Πέρασε ότι- 1,5 ώρα. 1,5 ώρα. Άρα λοιπόν μετά από 1,5 ώρα έχει ψηθεί, έχει ψηθεί. Ωραίο, ναι, ωραίο. Ωραίο, ξαφρό. Λοιπόν, Ακούστε που ακούετε. ναι, Πρέπει να Μιλά. σιωπώσουμε νέου. λέει ευχαριστώ. Μου αρέσουν το ωραίο το σοροπάκι, να. Ναι, ναι. Ένα με ένα θα τα σοροπώνουμε. Γίνεται πολλά ωραίο. Και γίνεται ένα φανταστικό καταΐφι. Μυρίζουν τα αρώματα του. Το κουνάτσιο λίγο. Ναι. Θα το σκεπάσω από πάνω. Και θα το αφήσεις Και θα το έτσι. αφήσω έναν τέταρτο περίπου, κανέναν τεταρτάκι, να τραβήξει, να μου μαλακώσει και να τραβήξει. Και να δείτε πώς θα το συνεχίσω. Πέρασαν 15 λεπτά περίπου. 15-20 λεπτά. Τώρα, φίλες μου, θα τα γυρίσω και από την άλλη πλευρά, να σορροπωθούν και από την άλλη. Έναν θα τα γυρίσεις τώρα. Έναν θα γυρίσω και από την άλλη πλευρά. Τι θα το βάλεις ξανά στο φούρνο Ναι, στο σβηστό φούρνο, που είναι λίγο ζεστός. με λίγο ζεστός, με την πετσέτα, μέχρι να απορροφήσει όλο το σιρόπι. Και όταν το απορροφήσει και κρυώσει, θα το μεταφέρω σε άλλη πιατέλα, θα το αφήσω μέσα
Σε πυρέξ. Σε πυρέξ, ναι. Βλέπεις τον τώρα που ψήθηκε ομοιομόρφα. Γύρισα το και από την άλλη. Και σκεπάζεται ξανά. Και θα το βάλω στο σβηστό φούρνο. Και θα το αφήσω. Στο οποίο έχει ψηθεί. Και είναι λίγο ζεστό ακόμα. Είναι λίγο ζεστό. Και θα το αφήσω. Έχει τη ζέστη του. Τώρα μ' αγγίξεις δαμέ. Και πάμε. Να θέλει κανένα μισάωρο, να μου κρυώσει κιόλας. Να βάλουμε ακόμα έτσι που πάνω. Τα χαλεπιανούθια τα. Ναι. Εντάξει. Να το Μιχάλη μου αφήκαμε το κανένα μισάωρο. Να δούμε να απορρόφησε το σιρόπιν όλο. Ναι. Άρα τα μεταφέρεις από το ταψί σου στο πυρέξ τώρα. Ναι. Να μπει. Και λίγο αλεσμένο, ψιλοαλεσμένο φιστίκι να γίνεις. Έτσι η ομορφιά μου πάνω. Να δω και μια άλλη εμφάνιση στο κατήφι μας. Φίλοι και φίλες, η ώρα η καλή να απολαύσουμε το καταΐφιν ή κατεΐφιν όπως το λέμε στην Κύπρο που μας έφτιαξε η Ελίζα. Το έχουμε φάει πολλές φορές, είναι υπέροχο. Φτιάξτε το όπως σας λέει η Ελίζα και έχετε εγγυημένη επιτυχία. Με ωραία γέμιση, Γέμιση του το Μιχαλεπιανό. σιρόπιν του όσον πρέπει και ησυχία. Έτοιμες τσιμπίτες μας, οι πισίες μας. Ήδη είχαμε τζαμπουρέκια του κιμά, αλλά έγιναν ανάρπαστα φίλες μου. Και σημαντικά είναι τα μυστικά για Μιχάλη μου να τυλιχτεί όχι πολύ σφιχτό, όπως έχω πει, να ψηθεί στους 150 με το πολύ 160, εξαρτάται από το φούρνο μας, και να πάρει την ώρα του, θέλει περίπου ανάμιση ώρα, 1:25, να μην βιαστούμε για να ψηθεί και ωραία από μέσα και να σουροπωθεί και ωραία. Το ψήνεις σε μεταλλικό. Γιατί ψήνεται πιο καλά κατά τη γνώμη τη δική μου, και μετά να το μεταφέρω στα πυρέξ μου. Είναι μεγάλα, αλλά... Ο Μιχάλης τρώει το μεγάλο. Τις πισίες μου, φίλες μου, μπορείτε να τις βρείτε, πίτες, Από την Ελίζα. από την Ελίζα. Αναζητήστε τες. Είναι φανταστικές. Και για τις νηστείες, κάντε το, απολαύστε το, να το έχετε πλούσιο στο σπίτι σας. Εντάξει Μιχάλη, Δώστε ένα like στο βίντεο. δείτε τη συνταγή από την αρχή μέχρι το τέλος, με όλα τα μυστικά, ώστε να μην έχετε αποτυχία και να ξαναλέμε. Και πάλι ευχαριστούμε τους φίλους μας από όλον τον κόσμο. Φίλες και φίλοι μου, ο Μιχάλης μπήκε στον πειρασμό. Πάει και για πίτσα. Δάμε οι πιτσούλες να με φάμε και μια πίτσα. Μα είδες είναι τα ωραία τραγάνη. Έχει και τούτη τα μικρά της μυστικά για να είναι δες, άπα να είναι με το μέλι, γνήσιο μέλι. Φίλες μου, 100 φορές το έχω πει, υλικά γνήσια. Να χρησιμοποιάτε για να έχει επιτυχία. Και συνταγές από την Ελίζα. Κρατσαριστή, αλλά και ωραία. Αν είναι φύλλα μέσα.